Την περιήγησή μας στα γήπεδα της Super League. Ό,τι δεν κατάφερε πριν από λίγες ημέρες ο Φορλάν και η παρέα του να καταβάλουν τον Άρη δηλαδή, το πέτυχε ο Πανιώνιος στη Νέα Σμύρνη σήμερα το απόγευμα. Οι γηπεδούχοι ανώτεροι σε όλο το μάτς πήραν το τρίποντο. Πρώτο του στο πρωτάθλημα χάρη σε ένα γκολ του Μπάλαμπαν στο 86. Ο Μίκαλ Στόρε δεν είχε στην διάθεσή του τους Ριέρα και Τσότσαλιτς. Επέλεξε πάντως ένα άκρος επιθετικό σχήμα και δικαιώθηκε καθώς η ομάδα του κυριάρχησε εντός αγωνιστικού χώρου. Ο Έκτορ Ραούλ Κούπερ άφησε εκτός αποστολής του Σκο και Πρίτα για ξεκούραση. Έκανε 6 αλλαγές σε σχέση με την ενδεκάδα που νίκησε την Ατλέτικο. Και προφανώς το rotation δεν του βγήκε. Πανιώνιος Άρης 1-0. Αναζητώντας την πρώτη του νίκη στο πρωτάθλημα, ο Πανιώνιος φιλοξένησε τον προερχόμενο από τον θρίαμβο επί της Ατλέτικο Μαδρίτης Άρη. Οι παρευρισκόμενοι στη Νέα Σμύρνη άργησαν περίπου 20 λεπτά να δουν ποδόσφαιρο. Στο 23ο λεπτό, το σου του εξαιρετικού Σαλαλή ήταν η πρώτη αξιοσημείωτη φάση του αγώνα. Κάπου εκεί ο Πανιώνιος φάνηκε να παίρνει μπρος. 2 λεπτά αργότερα ο Βαζ βρήκε υπέροχα τον Κουμορτζή, όμως ο Γκανέζος από καλή θέση δεν βρήκε στόχο. Η πολιορκία του Μιχάλη Σιφάκη συνεχίστηκε. Στο 38 η μπάλα στρώθηκε στον Μπάλαμπαν, με τον Κροάτη να σουτάρει πάνω στον Έλληνα γκολκίπερ του Άρη. Η τελευταία καλή στιγμή ενός μονόπλευρου από άποψη ευκαιριών πρώτου μέρους ήταν η κεφαλιά του Μπενάρτ Κουμορτζή στην εκπνοή του ημιχρόνου. Με κεκτημένη ταχύτητα, ο Πανιώνιος μπήκε δυνατά και στο δεύτερο 45 λεπτό, το οποίο ξεκίνησε με τον χειρότερο τρόπο για τον Άρη. Ο Έκτορ Ραούλ Κούπερ πραγματοποίησε αναγκαστικά την πρώτη του αλλαγή, με τον Παρέρο να περνά στη θέση του τραυματία Σιφάκη. Το έργο του ασφικτικά πρεσαρισμένου Άρη έγινε δυσκολότερο στο 50 λεπτό. Ο ναυτί θα χτυπήσει εκτός φάσης τον Γιάννη Μανιάτη και ο διαιτητής Τριτσόνης θα του δείξει τον δρόμο προς τα αποδυτήρια. Οι νεοσμυρνιώτες είχαν την κατοχή της μπάλας και την πρωτοβουλία στην ανάπτυξη, ωστόσο αυτό που τους έλειπε εμφανώς ήταν η αποτελεσματικότητα στην τελική προσπάθεια. Στο 58 ο Μπάλαμπαν δεν κατάφερε να ανοίξει το σκορ, ενώ στο 83 η προσπάθεια του Χίκα πέρασε ελάχιστα out. Η λύτρωση για τον Πανιώνιο ήρθε στο 86ο λεπτό. Από το φάουλ του εξαιρετικού στον ντεμπούτο του Κουρντί, ο Βαζ διεκδίκησε την μπάλα. Αυτή κατέληξε στον Μπάλαμπαν και ο Κροάτης νίκησε τον Παρέρο για το 1-0. Θεωρώ ότι η ομάδα μου ήταν αρκετά αργή, τα πράγματα τα εκτελούσε πάρα πολύ αργά. Ήμασταν αργοί όταν πιέζαμε, ήμασταν αργοί όταν είχαμε την κυκλοφορία της μπάλας, όταν θέλαμε να βγούμε. Γι' αυτό και η αντίπαλη ομάδα έκανε περισσότερες ευκαιρίες. Εμείς δεν δημιουργήσαμε κάποιες κλασικές. Απλά μένω με την αίσθηση ότι όταν μείναμε με παίχτη λιγότερο, ίσως η ομάδα μου άρχισε να λειτουργεί κάπως καλύτερα. Ήταν ένα πολύ καλό απόγευμα για μας. Όχι μόνο το αποτέλεσμα, αλλά και το πώς αποδώσαμε μέσα στο γήπεδο. Κατά τη γνώμη μου είχαμε απόλυτο έλεγχο του παιχνιδιού από το πρώτο λεπτό μέχρι το τελευταίο λεπτό. Η πρώτη σημαντική ευκαιρία του Άρη άργησε 90 λεπτά. Ο Ρουίς τρύπωσε στην περιοχή και παραλίγο να τιμωρήσει την αδράνεια των αμυντικών του Πανιωνίου. Σπουδαία επέμβαση από τον Μάχο, ποδαρικό στις νίκες για τους χιανέριθρους του Μίκαελ Στόρε. Μεγάλη έκπληξη στο Ολυμπιακό στάδιο Αριστοτέλη, κυρίες και κύριοι. Έχουμε δράματα στο ΑΚΑ. Μόλις τώρα.